Απόλλωνας Σμύρνης και προοδευτική εδώ στη Ριζούπολη. Έτοιμοι για την πέμπτη αγωνιστική της Football League 2 που ξεκινά τώρα. Από τα αριστερά ο Τσιλιγκύρης κάθεται παλιά για τον Κοροβέση. Κοροβέσης θα βγάλει τη σέντρα προς τον Καραδέμητρο. Τελικά η μπάλα είναι out από το σούτ από τον Λαζανά. Πολύ καλή φάση στο 10ο λεπτό για τους γηπεδούχους. Με ένα Λίγκο, ο Λίγκος από τα δεξιά, πιεζόμενος από τον Κισκαμπάνη. Λίγκος θα κρατήσει την μπάλα μέσα στην μεγάλη περιοχή. Ο Λίγκος τελικά σούφλα στο πλασέ του λίγο έξω από την εστία του Κόη. Μεγάλη χαμένη ευκαιρία για την προοδευτική με το πλασέ του Σούφλα στο 13ο λεπτό. Ο Ερίκος για την προοδευτική. Λάθος μεταβίβαση του Ερίκου. Μπάλα στο Λαζανά. Ο Μπιλίτσης. Το πλασέ από τον Τσιλιγκύρη και το 1-0 για την ομάδα του Απόλλωνα Σμύρνης. Ο Τσιλιγκύρης εκμεταλλεύτηκε εδώ το λάθος της άμυνας της προοδευτικής και έκανε το 1-0 νικώντας τον Μπαντίκο. Το κόρνερ για τους φιλοξενούμενους με τον Καλαϊτζίδη. Καλαϊτζίδης πλασαριστά για τον Μινά και πάλι Καλαϊτζίδης που θα βγάλει την σέντρα. Η μπάλα περνάει και ο Κουμεντάκος από κοντά κάνει το 1-1 για την προοδευτική. Ο κεντρικός αμυντικός και ο αρχηγός της προοδευτικής που είχε προωθηθεί εκμεταλλεύεται το λάθος της άμυνας του Απόλλωνα και ισοφαρίζει σε 1-1. Από τα δεξιά ο Χαλκιάς. Πίσω η μπάλα προς τον Ερίκο. Ερίκος θα βγάλει τη σέντρα. Τελικά η μπάλα στο δοκάρι από το σούτ του Μινά. Πολύ μεγάλη ευκαιρία για την ομάδα της προοδευτικής να κάνει το 1-2. Καραδέμητρος εκτελεί το φάουλ. Η μπάλα περνά από τον Κισκαμπάνη που θα κάνει και επιθετικό φάουλ. Τελικά όχι, είναι πέναλτι από τον κύριο Μπουρμασόπουλο, προκαλώντας τις διαμαρτυρίες των παικτών της προοδευτικής. Λαζανάς εκτελεί και το 2-1 για τον Απόλλωνα Σμύρνης στο 61ο λεπτό της αναμέτρησης. Παίρνει προβάδισμα πλέον ο Απόλλωνας για δεύτερη φορά στο παιχνίδι με το πέναλτι του Λαζανά να νικά τον Μπαντίγκο. Πιέζεται από τον Σουλελέ, θα κερδίσει. Σουλελέ θα βγάλει την σέντρα. Κύριας με το κεφάλι, Γρίβας αφήνει για τον Σούφλα και τελικά είναι το 2-2 ισοφαρίζοντας για την προοδευτική στη Ριζούπολη. Μια εξέλιξη που φέρνει τους οπαδούς της προοδευτικής να πανηγυρίζουν στο πέταλο και αρκετούς παίκτες από τον πάγκο των φιλοξενούμενων να έχουν περάσει εντός αγωνιστικού χώρου. Εκτελείται το φάουλ για τον Απόλλωνα Σμύρνης. Η μπάλα περνά από τον Κύρια Δοκάρη τελικά. Μεγάλη ευκαιρία για τον Απόλλωνα να κάνει το 3-2. Η μπάλα συνεχίζει τη φάση με τον Απόλλωνα να κερδίζει νέο φάουλ από τα δεξιά. Η μπάλα θα φτάσει στον Μινά. Σουλελές για τον Λίγκο που θα πιάσει το σούτ. Η μπάλα τελικά αυτό γκολ. 3-2 για την ομάδα της προοδευτικής στα τελευταία λεπτά των καθυστερήσεων με τον Λίγκο να κάνει το σούτ. Η μπάλα να ξεφεύγει από τον Κόη και να καταλήγει στα δίχτυα του Απόλλωνα Σμύρνης από το αυτό γκολ. Συγχαρητήρια στους ποδοσφαιριστές μου. Αυτή είναι τα εργαλεία μου. Αυτοί με κάνουν και αισθάνομαι περήφανο, με κάνουν μάγκα. Συνεχίζουμε το πρωτάθλημα και ό,τι καλό θέλει ας έρθει. Το ότι χάσαμε στα τελευταία λεπτά φυσικά ένα παιχνίδι. Είναι πολύ σημαντικό, ασφαλώς είναι σημαντικό. Είναι μεγάλη επιτυχία της προοδευτικής η επιτυχία αυτή. Αλλά συνεχίζουμε. Έτσι, μια ομάδα η οποία βάζει στόχους ψηλά πρέπει να φαίνεται δυνατή και μέσα από αυτά τα αποτελέσματα. Και εμείς είμαστε δυνατοί και θα συνεχίσουμε το πρωτάθλημά μας πάντα να πετύχουμε αυτά που πρέπει να πετύχουμε για τη φετινή σεζόν.